Εκεί, το μεγάλο στυλ είναι αυτός εκεί. Αυτός εκεί είναι το μεγάλο. Ο πίθον, η κόμπρα και η οχιά με τη γλώσσα έξω, έτοιμη να την πείσει. Το Ιγουάνα. Με λάθος μέσα ρε. Και αρχίζουμε εδώ πέρα τη λειτουργία του σεξ. Εδώ βλέπουμε Το Κάμα Σούτρα. την τρεπόμεθα. Ο άλλος παιδί. Εδώ βλέπουμε Το Κάμα Σούτρα. την τρεπόμεθα. Ο άλλος παιδί. Λέμε τι κάνετε, βγάζετε τέρμα. Ηρεμία. Δοκιμάζω. Περίμενε. Πού είναι? Να βγει μια περίπολος μάχης. Μαλάκες να κατεβάσουμε την κορνίζα να μην πέρα την βγάλει. Πού είναι? Μαλάκες κάνε. Κοίτα βίτσι ο δικός σου. Σεισμός. Τι μιλάμε ρε γαμώτο. Τι μιλάμε. Το τάγμα των οργείων. Ξέρεις, τελείωσε Ξάλτης, ο Ξάλτης, ο Παπασίδας στρατό. Μια άλλη χρήση το κλίμα. Μιλοπλομομπίδα. Πού είναι? Πού είναι εκεί? Ναι, μαλακά είναι πια, πέσαμε και φατούρα και κούτσα. Είδατε και αυτό Πίγιο. θα πάρω, κοίτα εδώ. Καμίνης. Θα διαβάζει όλα μέσα. Είναι όντως σημαία. Είπα καθήκος. Το θέλει να τους μετάσει στη γη. Κι ανοίγω η μόνικα. Για την Ελλάδα ρε γαμώ. Αλλαγή. Γιατί εγώ να είμαι το τελευταίο? Τα σκούτια. Παιδιά, το δάκρυ μου έχει πέσει και έχει καλώσει το φακό. Το κινήσιο γαμάει το πρώτο γραφείο. Και το πρώτο, το αγγελιοφόρο γαμάει και το δύο. Με πούτσο για μέτρημα. Με το αρχιονιστικό του. Η Γεωργία δεν συμμετέχει καθότι πάει για Ευρωλίγκα, για μας πλέον είναι πολύ καλά. Καβίλη, μαζί με τον Στέφανο, και σένα. Καθότι θα το πάει πιο μετά το Καβίλη. Θα επακολουθήσει σεξ πιο μετά, γι' αυτό. Το κακό και οι δύο, ότι πρέπει να την κόψουν. Κρατάει την όρεξή. Αλλά μένουμε το ΣΥΚ. Και στην Ελλάδα από το 5 φρέις θα μείνω. Εδώ, στα μετώπισε. Να βοηθάμε τα παιδιά μπροστά, τα παιδιά μας. Ο Φώτης, έλα Φώτη να σε δει και εσένα. Θα πάει στο κεβό πλέει, εδώ και 3 μήνες θα πάει στο κεβό. Περιμένετε, να έρθω κι εγώ. Να πάρει να παραδώσει το όπλο και να πάρει ανταλλαγλάει τα ίδια του Φώτη, δεν μπορεί να δουν τίποτα. Τα ύδατα.
Εγώ θέλω να δω την καρέκλα μαλάκα. Τι πέρα μαλάκα, αυτό πάει. Δημιουργείς τον τυρίζεις. Θέλω να δω την καρέκλα. Μαλάκα, ξέρω εγώ.